Haide, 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 Paruso! Έφυγε πρώτος, ρε. Άιντε! Πώς το λένε σαν να... Έλα πάλι, άστα, άστα λίγο. Πώς, άιντε! Αρκούδα! Όπα, δεν μπορείς εσύ ρε μαλάκα. Γεωργάκη! Χειρέτα την κάμερα λίγο, ρε. Χειρέτα λίγο, ρε. Άιντε, Παρουσό. Πάω κι εγώ. Είναι προσοχή, Γύρω πήρε, άιντε! Από εδώ δεν πάει δρόμο. Πολύ γαμάτα, ρε. Αυτός δεν έχεις καλό παπούτσι εσύ, ρε. Τρελιάρι. Έχουμε τέτοια εμείς, μαλάκα. Έχουμε χοντρό πάτωνα, κάτω. Μαλάκες, 5 η ώρα το πρωί σύνταγμα εδώ πέρα, αράζουμε. Παρούσο, γιο. Άιντε, Τζόρτζι. Πού πας, ρε. Γεια. Έλα ρε Αρκούδο, μαλάκα. Τι κάνει αυτός, ρε. Ρε μαλάκα, τι κάνεις, ρε. Ναι, ναι, ναι. Πώς την είδες. Μπαλαρίνα την είδες, ρε. Αυτός δεν μπορεί, ρε μαλάκα. Δεν σε πάει το παπούτσι.